Δεν είναι ένα βιομηχανικό προϊόν. Δεν πρέπει να την ταυτίζουμε με το χρώμα του μπουκαλιού που την περιέχει. Όχι, η μπύρα που απολαμβάνουμε, ειδικά το καλοκαίρι, δεν είναι απλώς πράσινη, ούτε και κάθε μία είναι ίδια με την άλλη. Αντίθετα, σε μια μικρού μεγέθους αγορά όπως η ελληνική, οι λίγοι έστω Έλληνες ζυθοποιοί προσανατολίζονται στην παραγωγή ξεχωριστών προϊόντων. Είναι η έννοια της μικροζυθοποιίας. Εταιρείες που κυρίως παράγουν προϊόν φρέσκο, όχι με μεγάλη ορίμανση, με διάφορες γεύσεις, ποικιλία ας πούμε γεύσεων, τέτοια ώστε στο ράφι ας πούμε να προκαλεί τον καταναλωτή να δοκιμάσει αυτά τα νέα προϊόντα. Ο κόσμος ήδη γνωρίζει κάποιες συγκεκριμένες εταιρείες, οπότε το μόνο πράγμα ας πούμε, που μπορεί να επιδιώκει ένας ζυθοποιός είναι για ένα πολύ ποιοτικό προϊόν. Βρεθήκαμε σε μια ελληνική εταιρεία που ειδικεύεται στο να κατασκευάζει εξοπλισμό και για την παραγωγή μπύρας. Οι δύο συνεργάτες μοιράστηκαν μαζί μας το πώς μπορούμε να προσθέσουμε το ήθος στην έννοια ζύθος. Ο εξοπλισμός του θα πρέπει καταρχήν να είναι ανάλογος με την δυναμικότητα την οποία θα έχει η εγκατάσταση γενικότερα. Θα πρέπει να διευκολύνει τις παραλαβές του, θα πρέπει να διασφαλίζει το προϊόν να είναι τεχνολογικά άρτιος και να επιτρέπει σε κάθε ζυθοποιό να κάνει τους πειρασματισμούς αυτούς που χρειάζεται, προκειμένου ας πούμε μέχρι να πετύχει την ποιότητα που επιθυμεί για κάθε διαφορετικό προϊόν το οποίο επιθυμεί να εισάγει στο ράφι. Οι ξενικές ονομασίες στα μηχανήματα κυριαρχούν. Συναντούμε σχεδόν απόκοσμους όρους όπως BBT που σημαίνει Bright Beer Tank, Mash Tank αλλά και Lower Tank. Πρόκειται για δεξαμενές που χρησιμεύουν στη ζυθοποίηση αλλά και την αποθήκευση της μπύρας. Για τις λεγόμενες μπειραρίες, μικροζυθοποίησεις ή ακόμη και μεγαλύτερες δυναμικότητες, θα ξεκινήσουμε από αυτά εδώ τα λεγόμενα δοχεία Mash και Lower Tank, όπου σε αυτά εδώ γίνεται η εισαγωγή της βίνης μαζί και του ζεστού νερού για να έχουμε τη διαδικασία της εκχύλησης, για να βγάλουμε δηλαδή το λεγόμενο ζυθολεύκος. Εδώ θα μπορέσουμε να βράσουμε το προϊόν καθώς και στη συνέχεια να ζυμωθεί, διότι πρόκειται περί αλκοόλ, και να μπορέσει να γίνει η λεγόμενη ορίμανση, δηλαδή να αποκτήσει όλα τα αρώματά του και τη γεύση την οποία επιθυμούμε. Τα μεγέθη των δεξαμενών που υπάρχουν δίνουν και τη δυναμικότητα ενός ζυθοποιού. Σίγουρα πιο μικρές χωρητικότητες δεξαμενές, μικρότερη παραγωγή, αλλά επειδή γίνεται επαναλαμβανόμενη μέσα στη διάρκεια του χρόνου, μπορεί βέβαια ένας μικροζυθοποιός να βγάλει αρκετή παραγωγή. Δεν πρέπει να μας διαφεύγει ότι μία μπύρα ξεκινά με βασικά στοιχεία τη βίνη, το κριθάρι και το λυκίσκο. Μπορεί να μην είναι τα πιο διαδεδομένα φυτά στην ελληνική αγροτική παραγωγή. Θα πρέπει όμως να τα διαχειριζόμαστε με το σωστό τρόπο ώστε να αποδώσουν τα αρώματα και τις διαφορετικές ιδιότητές τους.